πρώτη ορεινή μεραρχία Εντελβάης μπαίνει στην Ήπειρο, σπέρνοντας το διάβα της στο θάνατο και την καταστροφή. Τα ένοπλα τμήματα των αντιστασιακών οργανώσεων ενεργοποιούνται σε όλα τα μέτωπα. Μπροστά στη νέα αυτή κατάσταση, οι Γερμανοί θέτουν σε εφαρμογή τη χιτλερική αρχή της αλληλέγγυας ευθύνης. Για κάθε σκοτωμένο συμπατριώτη τους, 10 αμάχους. Παράλληλα, επειδή αδυνατούν να συγκρουστούν με τους αντάρτες και να τους εξοντώσουν, στρέφονται εναντίον πόλεων και χωριών και διαπράττουν φρικιαστικά εγκλήματα μετατρέποντάς τα σε ολοκαυτώματα, με στόχο να κάμψουν το αντιστασιακό φρόνημα των Ελλήνων. Είναι ανατριχιαστική η φωνή των ξηρών αριθμών. 1936 εκτελεσμένοι, 12.978 σπίτια κατεστραμμένα. Τα μαρτυρικά χωριά της Υπήρου ζουν τον απόλυτο εφιάλτη. Άχνολα στην ημέρα μας κι αυτές τις ξύκυλια αναζούν. Αχ, και βγάζουν τα πηδάχνα, τα πηδαχπηδάκια, αχ, τις. Δεν μπορώ άλλο. Ήταν έγκυες γυναίκες. Αυτή ήταν έγκυη, με ξέρεις πώς ξέρεις, ο Δήμος ξέρει, Σιμιτζή. Άσε πώς τώρα, πες μας λίγο την ιστορία. Και όπως είχε πόντσι η γυναίκα και πάει να κρυφτεί σε μια καλαμόρδα. Και εκεί πάνε και την ήβρικαν και ξεκύλιασαν ζωντανή, της έβγαλαν τα παιδιά, της έβαλε ένα από εδώ, ένα από εκεί και μετά την έσφαξαν. Οι Γερμανοί έκαψαν το κομμένο και το έκαναν στάχτη. Με το πρώτο φως της ημέρας, επίλεκτες δυνάμεις των Ναζί περικύκλωσαν το χωριό και άρχισαν να καίνε και να εκτελούν αδιάκριτα ό,τι έβρισκαν μπροστά τους. Δεν έμεινε τίποτε όρθιο, παρά μόνον οι φλόγες και οι καπνοί της μεγάλης φαγής που υψώνονταν πάνω από το χωριό. Και κάτω στους έρημους δρόμους, στα χαντάκια, στις αυλές, στα χαγιάτια, στις κούνιες, στην πλατεία, στο ποτάμι, στην εκκλησιά, στο γάμο, κοίτανταν τα άψυχα σώματα των 317 εκτελεσμένων από τα βάρβαρα χέρια. 20 οικογένειες εξοντώθηκαν. 97 νήπια και παιδιά μικρότερα από 15 χρόνων βρήκαν τραγικό θάνατο. 119 γυναίκες πέρασαν από φωτιά και μαχαίρι. Αλλά είχαν σκοτώσει τον πατέρα μου πρώτον όμως. Είχε πάρει τα ιερά από εδώ να πούμε και πήγε στην εκκλησία. Βρήκαν τον παπά κάπως εδώ, κάπου ξάπλα έτσι, χτυπημένος, έτσι ξάπλα, χτυπημένος εδώ. Τώρα ήταν έτσι, εδώ, ακουμπισμένος ο παπάς. Σε μια σφαίρα εδώ. Ήταν ταράστα όλα αίμα. Εμένα η μάνα μου δίνει ένα ύψωμα στο τροβάκι και μου λέει φεύγα κι εσύ. Τα αδερφού μου τη την αγίδα που είχε και του λέει φεύγα κι εσύ. Θα μείνω εγώ εδώ στο σπίτι γιατί έλεγαν ότι άμα δεν υπάρχει άνθρωπο στο σπίτι τα καίνε τα σπίτια. Σκότωσαν τον γέρο, 2 κορίτσια και τη γυναίκα του αδερφού μου. Και φόντες γύρισαν από το χαντάκι. Πήγαμε και δεν την βρήκαμε εκεί. Πήραν οι Γερμανοί και την έριξαν μέσα στη μέση και έμεσαν όλα τα ρούχα και την έκαψαν. Και ήρθε ο αδερφός μου κοντά, ο μεγάλος, δεν ξέρω στα πόσες μέρες, να στάψει και βρήκε μόνο της μάνα με αυτό το κεφάλι. Άλλη κάηκε, σβήσκε. Αλλά ο πατέρας μου είχε πέσει ο τείχος σαν παπά και τον ήταν ολόκληρος. Ποιος δεν μας θυμάσαι εμάς που ήμασταν 3 παιδιά ορφανά. Ο αδερφός μου μεγάλος 16 χρονών, εγώ 13, ο άλλος μικρός 10. Ποιος δεν μας θυμάσαι, άλλος μας κούιαζε δότη και άλλος μας βάργε κήθη, μας ήθελαν μόνο για τη δουλειά να τους κάνουμε τον υπηρέτη. Κατάλαβες. Μπαίνει μέσα με τα αυτόματα μετά και βάργε στο σταυρό. Ο πατέρας μου έπεσε πάνω. Ένας θείος μου, γαμπρός του πατέρα μου, απαδερφή, ήταν πίσω από ένα μπαούλο με την κόρη του και με τη γυναίκα του Χρήστου Καλματή στο σπίτι αυτό. Φεύγει η γυναίκα και μ' κάλεσε εμένα, λέει, και μου λέει, παιδί μου, σε σκότωσαν. Ξαναμπαίνει ο Γερμανός μέσα, σκοτώ τη γυναίκα, έπεσα πάνω και με χτύπησαν και εδώ.
και βγήκε εκεί, όπως κοίταζε το Γερμανό. Άλλη σφαίρα από εδώ και βγήκε εκεί. Στο χέρι και στο πόδο, όπως σας είπα. Και βγήκα εδώ πέρα. Τα εδώ τους δικούς μου όλους σκοτωμένους, η γιαγιά μου καίγονταν έξω στην αυλή. Παίρνουν φλόγες και έπεφταν τα εκεί, σαν και όπως καίτη του δαδί. Μετά βγήκα στον δρόμο εδώ πέρα, είχαμε μια πόρτα, βγήκα εδώ πέρα και περνούσαν αυτοί με τις μηχανές να πάνε προς την εκκλησία. Δεν μπορώ να σας πω άλλο, δεν αντέχω, δεν μπορώ. Εγώ πήγα πρώτος στο χωριό. Έτυχε να φύγω από το ποτάμι. Πήγα στο Νιχώρι. Ακούω τον κόσμο. Νιχωρίδη δεν με έκανες από τον Πάλιο. Έτρεξα, με κυνηγήσανε, με γνωρίσανε. Έπεσα στο ποτάμι. Βγήκα στο ανάγωμα, φεύγαν οι Γερμανοί. Κρύφτηκα, μπήκα μέσα. Ήρθα μέχρι την πλατεία, άκουγα τα καλάμια πιγόταν και χτυπάγανε. Γύρισα πάλι. Ήρθα πάλι στην και βρήκα τον πατέρα με το μωρό που θύμισα εκεί. Δεν μπορώ να μιλήσω. Σε ένα χρόνο ήρθα εδώ, μου φτιάσανε μια καλύβα και έζησα εκεί. Πήγα μείνει με τη φανελίστα και με το βρακάκι όπως έφυγα.